Πολύ καλημέρα σας αγαπητοί μου φίλοι. Αυτό το βιντεάκι γίνεται για να ευχαριστήσω το φίλο μας από το QWERTY.gr που όταν έμαθε ότι ανοίγω κανάλι παρουσίασης ηλεκτρονικών προϊόντων και θυμήθηκε ότι έχω αυτό εδώ το λάπτοπ, μου έκανε ένα δωράκι. Το δωράκι του λοιπόν ποιο είναι? Το λάπτοπάκι μας αυτό είναι ένα Lenovo G45-50, το οποίο έτρεχε πάρα πολύ αργά. Βλέπετε ότι έχει εγκατεστημένη RAM 8 GB, οπότε μας έκανε ένα μικρό δωράκι για να τη βάλουμε και να μεγιστοποιήσουμε τη μνήμη μας. Μας έκανε λοιπόν δώρο αυτή τη μνήμη RAM 8 GB DDR3 της Innovation IT και πάμε να την εγκαταστήσουμε. Και αφού κάναμε την εγκατάσταση της RAM, πάμε να ανοίξουμε το λάπτοπ μας. Καλά φορτώνει πολύ πιο γρήγορα, έτσι, δηλαδή τώρα με το που πάτησα το κουμπί άναψε αμέσως και άρχισε να δείχνει το κυκλάκι. Όπα. Εδώ μιλάμε για ωραίες ταχύτητες πλέον. Εάν κάνει λιγότερο από 2,5 λεπτά να ανοίξει, σημαίνει ότι όντως πάει πολύ καλύτερα. Συνήθως μου έκανε περίπου 3,5 λεπτά, ήμουνα σε αυτήν εδώ την οθόνη, έτσι. Καλά, εντάξει, πετάει το μηχάνημα πλέον σε σχέση με το πώς πήγαινε, έτσι. Και για να δούμε, την έχει αναγνωρίσει, είμαστε κομπλέ. Καλά, φαίνεται ότι την έχει αναγνωρίσει. Απλά κάνω το ιδιότητες μόνο και μόνο για να δείτε και εσείς το ότι μπήκε δεύτερη RAM. 16. Να ευχαριστήσω. Καλά, για μισό. Καλά, θέλει και λίγο χρόνο να φορτώσουν το Windows όπως πρέπει τα βοηθητικά προγράμματα, έτσι. Αλλά σίγουρα, μισό, εγώ έκανα βλακεία. Για να δω. Εντάξει παιδιά, ανοίγει κατά πάρα πολύ πιο γρήγορα. Φόρτωσε με τη μία η μπάρα. Για να δω. Εντάξει. Παίζει απίστευτη μπάλα πλέον. Να ευχαριστήσω πάρα πολύ το Μάνο από το QWERTY.gr. Θα αφήσω link στην περιγραφή από το κατάστημά του. Ό,τι θέλετε μπορείτε να μπείτε, να δείτε, να το ψωνίσετε, και φυσικά δουλεύει το παιδί και μέσω Scrooge. Αλλά όπου με έφτιαξες Μάνο, ευχαριστώ. Εντάξει, τι να λέμε. Για κάτσε να μπούξει στο σκληρό, μπαίνει πιο γρήγορα τώρα ή θα κάνει 5 χρόνια. Εντάξει, καμία σχέση με παλιά, εντάξει. Πετάει το εργαλείο. Να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ το δώρο για το Μάνο για το δώρο του. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Ελπίζω και θέλω να μπει ο χορηγός μας, να κάνουμε παρουσιάσεις προϊόντων από το κατάστημά του και να μπείτε να βλέπετε κι εσείς το τι περιέχει. Καλή συνέχεια από μένα. Γεια σας.